μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει ένας δήμαρχος ή ένας δήμαρχος είναι η καθημερινότητά του. Είναι το πώς αντιμετωπίζει τα προβλήματα της καθημερινότητας και πώς προσεγγίζονται αυτά, ειδικότερα δε σε δήμους που δεν είναι αστικοί δήμοι, όπως είναι ο δικός μου, είναι μεικτός δήμος, δηλαδή έχει και αγροτική περιοχή, έχει και αστική πόλη. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πόσο δε μάλλον στο δικό μας Δήμο που ούτως ή άλλως, όπως το έχω πει πολλές φορές, είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος έκταση στην Ελλάδα και φανταστείτε τώρα να ικανοποιεί σε 100 χωριά από την Λακωνία μέχρι την Αχαΐα πόσο δύσκολο είναι να προσεγγίσει τα θέματα. Έτσι λοιπόν, τα ζητήματα της καθημερινότητας που είναι το ζητούμενο και εκεί κρίνεται και ένας δήμαρχος, εάν μπόρεσε να πετύχει το έργο του αντιμετωπίζοντας την καθημερινότητα, γιατί δεν πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας το μοντέλο που ίσχυε παλιά, να υπάρχει τοπικός πρόεδρος που τον έπρεπε ο συγγμότης του, ο συγχωριανός του έλεγε το πρόβλημα, αυτός προσπαθούσε να το λύσει, ή τις μικρότερους δήμους που είχαμε, ώστε να μπορεί να παρεμβαίνουν στην περιοχή τους, ας πούμε, και να δίδεται μια λύση. Αυτό λοιπόν, όπως ξέρετε, μετά την εφαρμογή του νόμου του 3852 το 2010, τελείωσε. Φτάσαμε σε τεράστιους δήμους, σε αποστάσεις, με μέσα τα οποία δεν μπορούμε πολλές φορές να αντιμετωπιστούν, δηλαδή τα προβλήματα του κόσμου και την καθημερινότητά του. Έτσι λοιπόν υπήρχε και υπάρχει μια δικαιολογημένη γκρίνια ότι εν πάση περιπτώσει φταίει ο νόμος και πώς μπορεί να γίνει αυτό και πώς μπορεί να γίνει το άλλο. Προκειμένου να δοθεί λοιπόν απάντηση στην καθημερινότητα και στα προβλήματα, αυτό που προέχει, και αυτό είναι το ζητούμενο να το καταλάβουμε όλοι, είναι η πληροφορία. Πότε λαμβάνει ο Δήμος την πληροφορία. Πότε δηλαδή του έρχεται στις υπηρεσίες του μια πληροφορία. Είτε αυτό αφορά την οδοστροσία, τις βούβες, την καθημερινότητα, το θαρμένο τάπητα, τα σκουπίδια, το φωτισμό, τον ηλεκτροφωτισμό που κάνει η λάμπα, ενδεχομένως το νερό που έσπασε το νερό ή δεν έχουμε νερό, έτσι δεν είναι. Ή υπάρχουν χορτάρια που δημιουργούν προβλήματα, ή υπάρχουν αδέσποτα τα οποία μας δημιουργούν προβλήματα και δεν είναι μόνο φαινόμενα της πόλης, αυτά είναι και των χωριών και της ευρύτερης περιοχής. Για φανταστείτε λοιπόν, για να μπορεί κάθε πληροφορία για το οτιδήποτε συμβαίνει να τη λάβει υπόψη η κεντρική διοίκηση, δηλαδή ο κεντρικός δήμος, που είναι οργανωμένος ένας τέτοιος δήμος με τις υπηρεσίες του, θα έπρεπε να είναι 24 ώρες το 24ωρο ο τοπικός πρόσωπος εκεί, ή να ασχολείται ο ίδιος, ή να έχει τέτοιο ενδιαφέρον δείξει για τα προβλήματα των συμπολιτών του, ώστε πραγματικά να έχει καταντήσει γραφικό στο τέλος και να ρωτάει τι συμβαίνει και να καταγράφει και να μεταφέρει το πρόβλημα. Αυτό δεν γίνεται σήμερα. Εδώ έχουμε κοινότητες που έχουν φύγει, ζουν στην Αθήνα και κάνουν τον πρόεδρο από την Αθήνα, υπάρχουν όμορφοι δήμοι, που οι μισές κοινότητες δεν υπάρχουν οι πρόεδροι, δεν κινούνται στα χωριά. Ή σε αντίστοιχα στα δικά μας που μένουν στην πόλη και δεν πάνε στο χωριό τους και εμφανίζονται μία ή δύο φορές την εβδομάδα. Άρα πότε θα γίνει γνωστό κάτι, πότε. Άρα λοιπόν, έπρεπε να απαλλαχθεί ο πολίτης από το άγχος. Τουλάχιστον να μεταφέρει το πρόβλημα. Και δεν αφορά μόνο το πρόβλημα που αφορά κάτι που είδε κάποιος στο χωριό του ή στο δρόμο του, θα μπορείς να μεταφέρεις στα όρια του Δήμου όποιο πρόβλημα εντοπίζεις, είτε είσαι με το αυτοκίνητό σου, είτε είσαι περπατητής, κάνεις οτιδήποτε, ή στο βουνό ακόμα, περπατάς, με το τηλέφωνο, με ένα τηλέφωνο. Είτε είναι κινητό, είτε είναι σταθερό. Αυτή η προσέγγιση λοιπόν, επειδή αναφερόμαστε σε μια καινοτόμα λύση του προβλήματος, το οποίο μας πέδεψε πάρα πολλά χρόνια. Δεν σας το κρύβουμε ότι 3 χρόνια όταν ήμασταν στην αντιπολίτευση δουλεύαμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και βέβαια όταν το 2014 είχαμε δηλώσει ότι πρέπει ο Δήμος Τρίπολης να είναι πρωτοπόρος στην Ελλάδα και είναι πρωτοπόρος. Είμαστε οι πρώτοι που το εφαρμόσουμε και να ξέρετε ότι το εφαρμόσουμε πάρα πολλοί Δήμοι αυτό το πρόγραμμα το οποίο καταφέραμε να ολοκληρώσουμε. Τι δίνει αυτό το πρόγραμμα. Μεταφέρει ακριβώς αυτό που είπα, την πληροφορία απευθείας σε χρόνο πραγματικό, 365 μέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο, Σαββάτο, Κυριακή, Χριστούγεννα, Πάσχα, πρωί, βράδυ, νύχτα, ό,τι ώρα και να δοθεί πληροφορία, αρκεί να δοθεί πληροφορία. Από οποιοδήποτε. Από οποιοδήποτε, το τονίζω.
Δεν σημαίνει. Υπάρχουν ενεργοί πολίτες που ενδιαφέρονται και που βλέπουν ένα πρόβλημα, αλλά δεν ξέρουν πού να απευθυνθούν. Και πάμε τώρα και στο δεύτερο. Ήρθε η πληροφορία με τον ΑΒ ή ερχόταν η πληροφορία. Ποιος αναλάβανε την υποχρέωση? Υπήρχε άτομο να σηκώνει το τηλέφωνο 24 ώρες το 24ωρο ή τις Αγίες ή τις Κυριακές ή οτιδήποτε? Όχι βέβαια. Η πληροφορία ερχόταν. Μέχρι να διανεμηθεί και να πάει στο αρμόδιο τμήμα, πέρναγαν από 10 μέρες, αν είχε έρθει σήμερα έφτανε, μπορεί και ένα μήνα και 2 μήνες και να μην είδε και να δει καμία απάντηση. Άρα, πού φτάναμε, να λέει ο Δημότης, μας γράφουνε, δεν ασχολείται κανείς, δεν υπάρχει αυτή η προσέγγιση, δεν υπάρχει αυτός ο τρόπος. Έτσι λοιπόν, αφού τα σκεφτήκαμε όλα αυτά, δουλέψαμε σκληρά και καταφέραμε. Και φτιάχτηκε αυτό το ιδιαίτερο πρόγραμμα το καινοτόμο, το οποίο είναι κόσμημα, θα είναι από εδώ και στο εξής, γιατί λειτουργεί ποιητικά αυτή τη στιγμή στην πόλη, στο ένα πενταψήφιο νούμερο, το 15181, που θα παίρνουν οι δημότες. Δεν χρειάζεται ξανά να ενοχληθεί αντιδήμαρχος, υπάλληλος, να έρθει κάποιος στο Δημαρχείο, να πάει στο αρμόδιο τμήμα, να πει την καταγγελία του ενδεχομένως ή να πει κάτι. Δεν χρειάζεται τίποτα. Από εκεί που βρίσκεται, από την καφετέρια, το καφενείο, από το σπίτι του, από το γραφείο του, από όπου νομίζει, σηκώνει το τηλέφωνο, παίρνοντας το 15181 και λέει 2-3 πράγματα. Τι λέει λοιπόν? Πρώτα, υπάρχουν οδηγίες που του καθοδηγούν πώς προχωράει μέσα σε ένα λεπτό για τα βασικά. Πρέπει να πει ποιος είναι, από πού παίρνει τηλέφωνο και ποιο είναι το πρόβλημα. Πρέπει να μιλάει καθαρά. Γιατί ό,τι λέει μετατρέπεται σε χαρτί. Εγγράφεται. Εδώ είναι η καινοτομία. Εδώ είναι η δυσκολία. Η φωνή μας, η φωνή του καθενός να βγαίνει έντυπη σε χαρτί. Και όχι μόνο να βγαίνει έντυπη, με λέξεις κλειδιά που ακούς που λες εσύ, ας πούμε λες ότι κάηκε το φως ή η λάμπα ή αυτό. Αμέσως καταλαβαίνει πρέπει να πάει στην υπηρεσία ηλεκτροφωτισμού. Και δεν είναι ότι έρχεται στο κεντρικό του Δήμου, τη μεταφέρει στην αρμόδια υπηρεσία. Τη στέλνει δηλαδή εκεί, ή κόπηκε το νερό, έσπασε αυτό, έγινε εκείνο. Τη μεταφέρει στη ΔΕΙΑ. Ή υπάρχουν στον δρόμο σκυλιά ή οτιδήποτε. Πάει στο αρμόδιο τμήμα. Έτσι, ή καθαριότητα ή οτιδήποτε, πήρα τα σκουπίδια. Ή συνέβη αυτό ή συνέβη το άλλο. Άρα λοιπόν, έχει δομηθεί με τέτοιο τρόπο, ώστε από λέξεις κλειδιά που μεταφέρει ο πολίτης στο τηλεφώνημα να πηγαίνει απευθείας στην αρμόδια υπηρεσία. Εκεί λοιπόν πηγαίνει προφανώς στον διευθυντή, τυπώνεται και με email αυτή το μήνυμα που δίνει και παράλληλα καταχωρείται αυτόματα και αρχίζει μια διαδικασία εσωτερική σε πραγματικό χρόνο ενημέρωσης των υπηρεσιακών παραγόντων όπου απευθύνεται ο καθένας και παράλληλα να δρομολογηθεί η λύση του. Καταλαβαίνετε ότι όταν μιλάμε για προβλήματα που χρήζουν άμεση απάντηση, όταν λέμε έσπασε στο νερό, δεν σημαίνει να περιμένουμε για μια εβδομάδα να φτιάξει το νερό. Αντιλαμβάνεστε. Ανάλογα με την ημέρα, επειδή υπάρχει και επιφυλακή, θα τα βλέπει αυτά, μπορεί την ίδια μέρα να έρθει να φτιάξει αυτό το οποίο είναι απαραίτητο να γίνει αμέσως η επέμβαση. Τώρα, άμα πει κάτι και λάμπα και πάει μετά από 5 μέρες, γιατί θα βγάλει διαδρομή σε αυτή την περιοχή, μας πήραν από την Τεγέα, από ένα χωριό. Μέχρι και όμως υπάρχει μια ροή, μια διαδικασία ή και μετά από αυτό. Όταν λοιπόν μαζεύονται 5-10 λάμπες, μέσα σε 3, 4, 5, 10 μέρες παίρνει ο ηλεκτρολόγος, πάει και κάνει τη δουλειά του. Δεν χρειάζεται να παρέμβει άλλος μετά. Αυτά λοιπόν τα παρακολουθεί η υπηρεσία, υπάρχουν εντεταλμένοι, ας το πούμε, υπηρεσιακοί που παρακολουθεί την εξέλιξη αυτή, βγαίνουν στατιστικά στοιχεία κατά πόσο δουλεύει ο άλλος, ανταποκρίνεται, δίνει λύσεις, πόσο καθυστερεί ένα αίτημα και το βασικότερο, δεν χάνεται κανένα αίτημα. Δεν υπάρχει το είπα, δεν το έπεσε σε μένα. Ξέρετε πώς γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Ξέρετε, λέει, πέρασα στο Δήμο και το ανέφερα. Ή έστειλα ένα χαρτί και χάτι, γιατί μου απάντησε κανείς. Εδώ δεν υπάρχουν αυτά. Αυτά λοιπόν υπάρχει το αποτύπωμα το ηλεκτρονικό, την ίδια στιγμή, στο αρμόδιο γραφείο, μένει ανοιχτό και κλειδώνει αυτό και παίρνει άλλο χρωματισμό στο τέλος, όταν ολοκληρώνεται η επέμβαση αυτή. Άρα καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για κάτι πολύ πολύ ιδιαίτερο, που είναι απλό, καινοτόμο, το οποίο το έχει ανάγκη ο τόπος μας, ειδικά στην Ιδόμη, όπως είναι δομημένη η διοίκηση στη χώρα μας, για την Ελλάδα δηλαδή, δεν μιλάμε για κάπου αλλού, έχουν άλλη φιλοσοφία οι άνθρωποι, το πώς προσεγγίζουν τα προβλήματα και νομίζω θα βοηθήσει πάρα πολύ.
Αυτό λοιπόν το οποίο το είχαμε υποσχεθεί, το έχουμε φτιάξει εδώ και κάποια χρόνια, 2-3 χρόνια, ο Γιώργος, ο Θοδωρακόπουλος, ως πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Τρίπολης, επειδή η αστική πόλη αυτή αντιμετωπίζει τα περισσότερα προβλήματα, τα κακά τα ψέματα, ενεπλάκη και ο ίδιος και λόγω ιδιότητας βέβαια, ο συλλεκτονικός που είναι, μας στήριξε πάρα πολύ και έκανε την παραμετροποίηση, την επιμέρους παραμετροποίηση με τη μαμά εταιρεία που έχει φτιάξει το πρόγραμμα, που πήραμε τα στοιχεία δηλαδή, για να μπορούμε να είναι προσαρμοσμένος στις ανάγκες μας. Αυτό βέβαια μπορεί να προσαρμοστεί σε οποιαδήποτε ανάγκη, σε οποιοδήποτε δίκτυο. Έτσι, αναλογικά την βάζω αυτό το θέμα. Νομίζω ότι δεν πρέπει να πω κάτι άλλο, Γιώργο. Έτσι, αυτό θα παραμείνει στο μέλλον και θα το κάνει μια χρήση. Ήδη έχω ενημερώσει το καινούριο δήμαρχο, είναι κάτι ενθουσιασμένος. Που θα υπάρχει πλέον τέτοια λειτουργία και είναι λογικό. Ποιος δήμαρχος δεν θα το ήθελε αυτό? Ποιος δεν θα το ήθελε? Αλλά να ξέρετε ότι μέχρι να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα υπάρχει αρκετή δουλειά και κόπος να φτάσεις στο επιθυμητό, αυτό που πραγματικά επιθυμούμε, για να μπορεί να δίνουμε απαντήσεις στην καθημερινότητα του πολίτη. Έτσι. Γιώργο, χωρίς να το παθιάζουμε, νομίζω ότι μπορείς να παρουσιάσεις να καταλάβεις. Από δύο μέρη. Το πρώτο μέρος, όπως είπε και ο Δήμαρχος, το οποίο είναι το σημαντικότερο, το καινοτόμο, ότι έχουμε να κάνουμε με την καταγραφή των ετοιμάτων των δημοτών και δεν αποκλείουμε με αυτόν τον τρόπο που διαχειρίζεται ο Δήμος αυτή τη στιγμή καμία ηλικιακή ομάδα δημοτών. Γιατί οι εφαρμογές συνήθως που κυκλοφορούν αναφέρονται σε ανθρώπους που ξέρουν να χειρίζονται το ίντερνετ και είναι και δύσκολες από την άποψη ότι θα πρέπει για να καταγραφεί ένα έτοιμα, αν κάποιος είναι στο αυτοκίνητό του και πατήσει μια λακκούβα, να σταματήσει το αυτοκίνητο, να πάει πάνω τη λακκούβα, να την κάνει φωτογραφία, να τη στείλει στο Δήμο. Με αυτόν τον τρόπο που διαχειριζόμαστε τα αιτήματα, επιτόπου μπορεί να πάρει τηλέφωνο από το σπίτι του, 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο και να δηλώσει το πρόβλημα. Είναι το πρώτο κομμάτι το οποίο είναι, που θα σας κάνω τώρα την παρουσίαση ως δημότης για να δείτε και το αίτημα. Το δεύτερο κομμάτι είναι το διαχειριστικό που λέγαμε πριν, που εμπλέκει τις υπηρεσίες. Λοιπόν, όταν κάποιος καλεί, δεν ξέρω αν θα ακούγεται, όταν κάποιος καλεί τη γραμμή του Δημότη, το 15-181, ξεκινά να τον καθοδηγεί η εφαρμογή τι θα πρέπει να πει ο Δημότης. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε όλοι ότι θα πρέπει να μιλάμε καθαρά και δυνατά για να καταγραφεί το αίτημα, έτσι να μην έχουμε θόρυβο μέσα σε θερμολογικό, γιατί δεν σε ακούει ούτε υπάλληλος αν μιλάς σε πολύ θόρυβο, απλά λίγο σταθερά να μιλάμε για να γίνεται κατανοητό. Ελέγχατε την αυτοματοποιημένη γραμμή 24ωρης εξυπηρέτησης των δημοτών. Παρακαλώ για να αναφέρετε πρόβλημα ή γράφη μετά τον ηχοποιητέ, φωτισμός, απορρίμματα, οδόστρωμα, ίδρυση, αδέσποτα ή τη λέξη άλλες λοιπά προβλήματα. Οδόστρωμα. Είπατε. Οδόστρωμα. Αν είναι σωστό πείτε ναι. Ναι. Παρακαλώ, πείτε το όνομα σας και τη διεύθυνση για την οποία αναφέρεστε. Γιώργος Θεοδωρακόπουλος, Αταλάντης. Παρακαλώ, πείτε μας ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. 2710-2710-2710. Είπατε 270.270.271. Παρακαλώ, πείτε περιγραφικά τη βλάβη ή το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε. Παρακαλώ να έρθετε να ελέγξετε το οδόστρωμα έξω από το νέο Δημαρχείο. Σας ευχαριστούμε για την επικοινωνία. Θα φροντίσουμε άμεσα να σας εξυπηρετήσουμε. Αυτή είναι η διαδικασία.
που κάποιος πολίτης πρέπει να κάνει και φυσικά πρέπει να ακούσει και στο τέλος την ολοκλήρωση της διαδικασίας, αλλά να καταγραφεί πλήρως το έτοιμο, έτσι, να μην κλείσει πιο πριν το έτοιμο. Λοιπόν, στην κονσόλα ο κάθε υπάλληλος διευθυντής ερετός με τους κωδικούς του μπορεί να μπει μισό λεπτό γιατί πρέπει να χειρίζω ένα διπλανάτομα. Μπαίνει με τους κωδικούς του και όπως είδατε, εδώ πέρα βλέπει μία λίστα όπως καταγράφονται τα αιτήματα. Αυτή τη στιγμή μας δείχνει τα αιτήματα τα νέα που έχουν έρθει. Δηλαδή στις 29 Τρίτου, σήμερα. Είπε και η έξοδος του, άρα αφορά την υπηρεσία αυτή. Έχουμε Γιώργος Στρακόπουλος, πληροφορίες. τον υπηρεσία του συνεργεία που πρέπει να πάει. Βλέπουμε ότι έχει καταγράψει Στην οδό Τανάτης. τα στοιχεία μου. Όποιον αριθμό, επειδή είναι εσωτερικό αυτό που κάλεσα. Και θα καταγραφεί το τηλέφωνο που έκανε. Και το τηλέφωνο που έδωσε για την επικοινωνία και φυσικά από κάτω το μήνυμα παρακαλώ να ελέγξετε το δόστρωμα έξω από το νέο δημοτικό. Αυτό ήταν το δύσκολο των χειροτών. Δεν υπήρχε στον κόσμο δυνατότητα τέτοια. Μας έφαγε 2 χρόνια για να μπορέσουν να μεταφράζεται η ελληνική γλώσσα λόγω της πολυμορφίας που έχει και να βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα. Στα αγγλικά κάποιος, ας πούμε, θα μπορεί να το κάνει. Τα αγγλικά γράφονται αγγλικά και μεταφέρονται αγγλικά. Τέλος. Αλλά η ελληνική γλώσσα είναι πολύ δύσκολη. Λοιπόν, έτσι να πιάσει. Με το που κλείνει ο πολίτης το τηλέφωνο, αμέσως έρχεται και email με το καταγεγραμμένο, με το έτοιμο όπως το κατέλαβε. Επισυνάπτεται δηλαδή αυτό που είπε και το παίρνει και στο mail του ο αρμόδιος. Εκεί που απευθύνεται δηλαδή. Να γίνεται εσωτερικά, αυτόματα. Μία στιγμή. Και ενημερώνει. Αυτή τη στιγμή τώρα ο διευθυντής των συνεργείων που έλαβε αυτό το μήνυμα το κοιτάει, το ελέγχει και ορίζει κάποιον από τους υπαλλήλους που θα πρέπει να το διεκπεραιώσει. Στη λίστα με όλους τους καταγεγραμμένους υπαλλήλους επιλέγει ποιος θα το αναλάβει, δίνει κατάσταση, και αυτό είναι και σημαντικό κιόλας για τον έλεγχο μετά των ετοιμάτων, σε τι κατάσταση βρίσκεται αυτό, προς ανάθεση. Μπορεί να γράψει στα σχόλια να γίνει άμεσα ο έλεγχος. Και επίσης, κάποια αιτήματα τα οποία χρειάζονται είτε αποφάσεις συμβουλίων, είτε κάποια νομοθεσία να ενημερωθεί ο υπάλληλος, μπορούν να συνάψει αυτός που παραθέτει το αίτημα, να πατήσει ενημέρωση και τέλος λέει από κάτω το συγκεκριμένο αίτημα ποιος είναι επιβλέπεται. Οπότε βλέπετε ότι εδώ αμέσως άλλαξε και χρώμα. Αλλάζει χρώμα, σημαίνει ότι πήρε τη σειρά του. Δεν έχει ολοκληρωθεί. Δεν έχει ολοκληρωθεί το αίτημα αυτό. Πάμε στην ολοκλήρωση να δείξουμε. Αν θα δούμε αιτήματα τα οποία έχουν στις αναζητήσεις που έχουν ολοκληρωθεί, θα δείτε εδώ, αυτά είναι live που έχουν έρθει στο Δήμο. Μας παίρνει τηλέφωνο. Εντάξει, εδώ είναι ένα αίτημα ολοκληρωμένο. Πρασινίζει, εντάξει. Ναι. Και για να σας το κάνω λίγο πιο ξεκάθαρα, εμείς να κάνουμε μια παύση. Ο διευθυντής της υπηρεσίας, ο δήμαρχος, ο αντιδήμαρχος που χειρίζεται αυτή την κονσόλα, όταν βλέπει ένα αίτημα το οποίο φαίνεται ότι κάτι έχει κολλήσει σε αυτό, να κάνω την αλλαγή κατάστασης για να το δείτε καλύτερα τι εννοώ, μπορεί να πατήσει σε να κάνω μια αλλαγή κατάστασης. Θέλει να δει γιατί έχει καθυστερήσει να ολοκληρωθεί ένα αίτημα. Το έχει μπροστά του, ενημερώνεται, θα δείτε ένα και το ιστορικό του και ποιος το έχει αναλάβει. Το έχει αναλάβει εδώ στο γραφείο των επιδημάτων. Χωρίς να σηκώσει τηλέφωνο, καλεί και μιλάει
με τον υπάλληλο, τον οποίο, εγώ συγγνώμη ένα λεπτό, Ναι. και μιλάει με τον υπάλληλο, τον αρμόδιο που έχει αναλάβει το αίτημα. Αυτή τη στιγμή κλήθηκε το γραφείο των αντιδημάρχων που έχουν αναλάβει το συγκεκριμένο αίτημα. Εκεί μπορεί να συνδεθεί απευθείας στο τηλέφωνο Έτσι. του Δημάρχου και με το που βλέπει το τηλέφωνο Σε του ευχαριστώ, πατάει, όπως θα είναι κλείσεις. υποχρεωμένος να απαντήσει αυτός. Καταλάβεις. Θα του δώσει πληροφορίες του Δημάρχου. Γιατί δεν προχωράει, τι έγινε. Ναι. Ελέγχει την κατάσταση. Λοιπόν, και όλοι θα έχουν την κονσόλα ανοιχτή. Δεν έχει στο Να μην πούμε